Αγία Τριάδα, δύο Περδί και Σαντάμα. Ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί. Τέσσερα ποδιά η Αγελάδα, τρία η Αγία Τριάδα, δύο Περδί και Σαντάμα. Ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί. Πέντε δάχτυλα στο χέρι, τέσσερα ποδιά η Αγελάδα, τρία η Αγία Τριάδα, δύο Περδί και Σαντάμα. Ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί. Έξε είναι η Αρχαγγέλη, πέντε δάχτυλα στο χέρι, τέσσερα ποδιά η Αγελάδα, τρία η Αγία Τριάδα, δύο Περδί και Σαντάμ. Ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί. 7 μέρες η εβδομάδα, 6 είναι η Αρχαγγέλη, πέντε δάχτυλα στο χέρι, τέσσερα ποδιά η Αγελάδα, τρία η Αγία Τριάδα, δύο Περδί και Σαντάμ. Ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί. 8 πλοκά με 8 πόδι, 7 μέρες η εβδομάδα, 6 είναι η Αρχαγγέλη, πέντε δάχτυλα στο χέρι, τέσσερα ποδιά η Αγελάδα, τρία η Αγία Τριάδα, δύο Περδί και Σαντάμ. Ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί. 9 μήνες η γυναίκα, 8 πλοκά με 8 πόδι, 7 μέρες η εβδομάδα, 6 είναι η Αρχαγγέλη, πέντε δάχτυλα στο χέρι, τέσσερα ποδιά η Αγελάδα, τρία η Αγία Τριάδα, δύο Περδί και Σαντάμα. Ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί. 10 είναι Αγίοι, 10. Δέκα οι Αγίοι, 19 μήνες η γυναίκα, 8 πλοκά με 8 πόδι, 7 μέρες η εβδομάδα, 6 είναι η Αρχαγγέλη, πέντε δάχτυλα στο χέρι, τέσσερα ποδιά η Αγελάδα, τρία η Αγία Τριάδα, δύο Περδί και Σαντάμα. Ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί. 11 τα πορικά μας, 10 οι Αγίοι, 19 μήνες η γυναίκα, 8 πλοκά με 8 πόδι, 7 μέρες η εβδομάδα, 6 είναι η Αρχαγγέλη, πέντε δάχτυλα στο χέρι, τέσσερα ποδιά η Αγελάδα, τρία η Αγία Τριάδα, δύο Περδί και Σαντάμ. Ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί. 12 οι Αποστόλοι που να μας φυλάνε όλοι, 11 τα πορικά μας, 10 οι Αγίοι, 19 μήνες η γυναίκα, 8 πλοκά με 8 πόδι, 7 μέρες η εβδομάδα, 6 είναι η Αρχαγγέλη, 5 δάχτυλα στο χέρι.